Το δεύτερο κολυμβητικό τουρνουά Απόστολος Παύλος στο κλειστό κολυμβητήριο της Καβάλας είναι γεγονός. Ξεκίνησε την Παρασκευή 8 Φεβρουαρίου και ολοκληρώνεται την Κυριακή το απόγευμα. Αυτή τη φορά όμως οι μάχες δεν δόθηκαν μόνο μέσα στην πισίνα για ένα μετάλλιο, αλλά και έξω από αυτήν για ένα αυτόγραφο για ένα από τα μεγαλύτερα αστέρια του τουρνουά, την Κατίνκα Χόζου, τον James Guy, τον Christian Golomev και την Kelly Araújo. Μικροί και μεγάλοι αθλητές, αλλά και θεατές, πολλοί όρκησαν τους διεθνούς εμβέλειας αθλητές με αποτέλεσμα να τελειώσουν τα 1200 αυτόγραφα τα οποία είχαν μαζί τους και να υπογράφουν σε μπλουζάκια και σε κολυμβητικά σκουφάκια σε ένα κολυμβητήριο το οποίο γέμισε ασφυκτικά από εκατοντάδες θεατές και αθλητές. Η Χρυσή Ολυμπιονίκη Κατίνκα Χόζου, καθώς και ο James Guy, σάρωσαν τα μετάλλια καταλαμβάνοντας τις πρώτες θέσεις σε όλες τις κούρσες. Με αρκετά ατομικά ρεκόρ, ενώ τα πήγε πολύ καλά και η Kelly Araújo, κερδίζοντας άνετα την κούρσα των 1500 μέτρων στο ελεύθερο γυναικών και κάνοντας ένα πολύ καλό χρόνο εν ώψη του χειμερινού. Σήμερα τελειώνει όντως. Πολύ πετυχημένοι αγώνες. Μεγάλη λάμψη από τα μεγάλα αστέρια που ήρθαν και κολυμπήσαν. Σε Έλληνες αθλητές. Πετύχαν οι δύο αθλητές Έλληνες όρια του παγκοσμίου πρωταθλήματος, ο Γκολομέφ και ο Χρήστου. Πιστεύω ότι όλοι οι θεατές απόλαυσαν ένα πολύ ωραίο αγώνα. Ευχόμαστε του χρόνου να είναι ακόμα πιο δυνατός. Με τη διοργάνωση, από ό,τι οι πληροφορίες που παίρνουμε, οι εντυπώσεις είναι θετικές. Αν δεν τελειώσει δεν μπορούμε να ξέρουμε ακόμα. Τώρα από τη διοργάνωση και οι χρόνοι των παιδιών πήγαν πάρα πολύ καλά. Νομίζω πως θα γίνει θεσμός ο αγώνας του χρόνου, θα είναι ακόμα πιο δυνατός. Βέβαια πρέπει να προσπεράσουμε κάποια θεματάκια που έχουμε με την αυριανή μέρα των ομίλων, το θέμα το κτηριακό. Δεν είναι η ώρα να μιλήσουμε γι' αυτό. Θα το δούμε από τις επόμενες ημέρες. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρχουμε και θα κάνουμε πιο δυνατό αγώνα. Η Ολυμπιονίκης Κατίνκα Χόζου από την Ουγγαρία πραγματοποίησε εκ νέου εξαιρετικές εμφανίσεις, κερδίζοντας τις τελικές κούρσες στα 100 μέτρα πεταλούδα, τα 500 μέτρα ύπτιο, τα 200 μέτρα μεικτή ατομική, καθώς και στα 200 μέτρα ύπτιο. Ο Βρετανός κολυμβητής James Guy κολύμβησε στα 100 μέτρα πεταλούδα, τερματίζοντας πρώτος με χρόνο 0:52.65, δείχνοντας ότι βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση. Πολλές ατομικές επιδόσεις σημείωσαν αρκετοί αθλητές και αθλήτριες. Εκ μέρους του Δήμου Καβάλας, της κυρία Δημάρχου Καβάλας, η οποία παρουσιάζει το εξωτερικό, σας καλωσορίζουμε στην πόλη μας. Όλους τους αθλητές από όλη την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό, καθώς και στους επισκέπτες, οι οποίοι σήμερα μας τιμούν την παρουσία τους. Με μεγάλη χαρά είμαι σήμερα μαζί σας για να σας πω πόσο πολύ χαρούμενοι είμαστε όλοι εμείς οι μεγαλύτεροι με την παρουσία σας εδώ, στον θαυμάσιο χώρο αυτό της Καβάλας. Είναι γεγονός ότι η ευλογημένη χώρα μας, με το ευλογημένο νερό που την περιβάλλει και τα νησιά της, εκφράζει μέσα στους αιώνες το μεγάλο σεβασμό προς τη φύση, προς τα δώρα τα οποία μας έχει δώσει ο Θεός και η δημιουργία Του, μια ευλογία την οποία καλούμαστε όλοι να την αγκαλιάσουμε και να την αγαπήσουμε. Να κηρύξω και εγώ μαζί με αυτούς την έναρξη των αγώνων μας. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί μας. Αξίζει να σημειωθεί πως την υποστήριξη της δεύτερης διεθνούς κολυμβητικής συνάντησης Απόστολος Παύλος, χρυσός χορηγός ανέλαβε η Energian, η οποία αποφάσισε να υποστηρίξει τη συγκεκριμένη διοργάνωση, εκτιμώντας ότι πρόκειται για μια διοργάνωση η οποία ενισχύει σημαντικά το προφίλ της Καβάλας, περιοχή στην οποία η εταιρεία δραστηριοποιείται με την παραγωγή υδρογοναθράκων από τα κοιτάσματα του Πρίνου, ως πόλης που είναι σε θέση να φιλοξενήσει αθλητικές και γενικότερα πολιτιστικές εκδηλώσεις διεθνούς βεληνεκούς. Μάλιστα, η υπεύθυνη εταιρικής κοινωνικής ευθύνης Energian Ήλια Ρίγα δήλωσε σχετικά: είμαστε χαρούμενοι που συμβάλλουμε στην επιτυχή έκβαση μιας τόσο σημαντικής αθλητικής διοργάνωσης όπως είναι η δεύτερης διεθνής κολυμβητικής συνάντηση Απόστολος Παύλος. Η συμμετοχή διεθνούς φήμης πρωταθλητών κολύμβησης καθώς και Ελλήνων πρωταθλητών σε συνδυασμό με την προσπάθεια των διοργανωτών θεωρούμε ότι αποτελούν εχέγγυο για την επιτυχία της διοργάνωσης. Εξέλιξη που δημιουργεί πολλαπλά ωφέλη για την τοπική κοινωνία και την οικονομία της Καβάλας. Παράλληλα, διοργανώσεις με αυτά τα χαρακτηριστικά αποτελούν κίνητρο για την νεολαία ώστε να βρεθεί κοντά στον αθλητισμό και ενισχύουν το μήνυμα για
την κοινή προσπάθεια υλοποίησης των 17 στόχων του ΟΗΕ για την βιώσιμη ανάπτυξη, συγκεκριμένα του στόχου 3 για καλή υγεία και ευημερία.